από τα ωραιότερα έργα του Γιάννη Ρίτσου ήταν ο Επιτάφιος. Η πρώτη δημοσίευση του επιταφείου, έγινε στις 12 Μάη του 1936 στο Ριζοσπάστη και είχε τη μορφή 3 ποιημάτων με τον τίτλο «Μυρολόι» και υπότιτλο «Στους ηρωικούς εργάτες της Θεσσαλονίκης». Λίγες μέρες αργότερα, ο Ριζοσπάστης αναγγέλει τη δημοσίευση ενός 4ου ποίηματος του επιτάφιου στο περιοδικό Νεολαία. Και στις 8 Ιουνίου του 1936 κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ριζοσπάστη ο επιτάφιος «Τραγούδια για το μακελιό της Θεσσαλονίκης», με την προσθήκη στα αρχικά ποίηματα και άλλων, σύνολο 14, που στο μεταξύ είχε στείλει ο Ρίτσος στην εφημερίδα. Η δεύτερη έκδοση έγινε το 1956 από τις εκδόσεις Κέντρος και σε αυτή συμπεριλήφθηκαν ακόμα 6 ποίηματα κάτω από τον τίτλο «Επιτάφιος». Η σύνθεση του επιτάφιου έγινε το 1958 στο Παρίσι, στο μικρό διαμέρισμα που είχαμε ενοικιάσει σε μια pension de famille στην οδό Μισομενσνίλ. Εκείνες ακριβώς τις μέρες λαβαίνω από τον Γιάννη Ρίτσο το ένα μετά το άλλο τα βιβλία που άρχισε να επανεκδίδει μετά την επιστροφή του από τις εξορίες. Θυμάμαι την αφιέρωσή του στον επιτάφιο. Το βιβλίο τούτο κάηκε από το μεταξά στα 1938 κάτω από τους στήλους του Ολυμπίου Διός. Το βράδυ περιμέναμε τους φίλους μας για βεγγέρα και έτσι το μεσημέρι βγήκαμε με τη Μυρτώ για ψώνια. Έξω έβρεχε και εγώ έμεινα μέσα στο αυτοκίνητο. Είχα πάρει συμπτωματικά μαζί μου τον επιτάφιο και ξεφυλίζοντας το βιβλίο με έπιασε ξαφνικά μια βαθιά επιθυμία για μελοποίηση. Θυμάται ο Μίκης Θεοδωράκης. Το 1961 παρουσιάστηκε ο επιτάφιος, ντυμένος με τη μουσική του Μίκη, με τραγούδι του Γρηγόρη Πυθικότση και αφήγηση της Αλέκας Παΐζη στο κέντρο Μυρτιά, κάπου στις Τζιτζιφιές. Ήταν ένας πρόλογος για να μας διαβάσει η Ονωρίνα ένα απόσπασμα από τον επιτάφιο. Γε μου, σπλάχνω των σπλάχνων μου, καρδούλα της καρδιάς μου. Πουλάκι της φτωχιάς αυλής, ανθέ της ερημιάς μου. Πώς κλείσαν τα ματάκια σου και δε θωρείς που κλαίω. Και δε σαλεύεις, δε γρικάς, τα που πικρά σου λέω. Γιώκα μου, εσύ που γιάτρευες κάθε παραπονό μου, που μάντευες τι πέρναγε κάτω από το τσίνορό μου. Τώρα δε με παρηγοράς και δε μου βγάζεις άχνα και δε μαντεύεις τις πληγές που τρώνε μου τα σπλάχνα. Πουλί μου εσύ που μου φέρνες νεράκι στην παλάμη, πώς δε θωρείς που δέρνουμε και τρέμω σαν καλάμι. Στη στράτα εδώ κατά μεσής τα άσπρα μαλλιά μου λύνω και σου σκεπάζω της μορφής το μαραμένο κρίνο. Φιλώ το παγωμένο σου χυλάκι που σωπαίνει κι είναι σαν να μου θύμωσε και σφαλιγμένο μένει. Δε μου μιλείς κι δόλια εγώ τον κόρφο δε σ' ανοίγω και στα βυζιά που βίζαξες τα νύχια γε μου πήγω.
Μαγιού μου μίσεψες, μέρα Μαγιού σε χάνω. Άνοιξη γε που αγάπαγες κι ανέβαινες απάνω. Στο λιακωτό και κοίταζες και δίχως να χορταίνεις άρμεγες με τα μάτια σου το φως της οικουμένης. Και με το δάχτυλο πλωτό μου δείχνες ένα-ένα, τόσα γλυκά, τόσα καλά και αχνά και ροδισμένα, και μου δείχνες τη θάλασσα να φέγγει πέρα λάδι και τα δεντρά και τα βουνά στο γαλαγνό μαγνάδι. Και τα μικρά και τα φτωχά πουλιά μυρμήγκια θάμνη και αυτές τις διαμαντόπετρες που ίδρωνε δίπλα η στάμνα. Μαγιώκα μου, κι αν μου δείχνες τα αστέρια και τα πλάτια, τα βλέπα εγώ πιο λαμπερά στα θαλασσιά σου μάτια. Και μου έλεγες γε πως όλα αυτά τα ωραία θα είναι δικά μας. Τόσα όσα μύτε του γυαλιού δεν φτάνουν τα χαλίκια. Και μου έλεγες γε πως όλα αυτά τα ωραία θα είναι δικά μας. Και τώρα σβήστης και έσβησε το φέγγος και η φωτιά μας.